Είχα ξεκαθαρίσει εξ αρχής μέσα μου ότι δεν παίζω έντεχνα. Δηλαδή, καμιά φορά έρχομαι, μου ζητάνε και τα ξυλουρέικα που τα έχει τραγουδήσει κριτικός, άρα θεωρούνται έντεχνα, αν το αναλύσουμε μουσικά. Ας πούμε, για παράδειγμα, ήταν μια φορά. Μα θα μου πεις, ναι, δεν το παίζεις. Δεν έχω μπει ποτέ μου σε αυτή την κατηγορία τραγουδιών. Τα θαυμάζω. Ό,τι βγαίνει που να είναι κάτι που να ανήκει σε αυτή την κατηγορία. Αλλά έχει διαλέξει να μην τα... Έχω διαλέξει, ναι, να μην τα εκπροσωπώ. Θεωρώ ότι δεν είναι του χαρακτήρα μου. Έτσι. Μ' αρέσουν να τα ακούω πολλά. Έτσι λοιπόν από νωρίς ξεκαθάρισα κάποια πράγματα. Ας πούμε λαϊκά, ελαφρολαϊκά, τέτοια πράγματα ποτέ μου δεν έπαιξα. Θυμάμαι σαν παιδί, γιατί καμιά φορά λέει κάποιος, μα δεν έχεις παίξει. Σαν παιδί θυμάμαι και παίζανε τις πρωινές ώρες 2 ζεμπέκικα. Την Αριστοκράτησα και θα ανέβω και θα τραγουδήσω το βουνό. Στο βουνό.